Πάμε να δούμε τα δύο γλυκάκια που τρώμε για σνακ, εγώ και η Ελευθερία στο γραφείο. Ανακαλύψαμε γκρανόλα αμυγδάλου χωρίς ζάχαρη, σκέτη και με κακάο. Με αυτά τα δύο ως βάση θα φτιάξουμε τα γλυκάκια. 2 κουταλιές της σούπας γκρανόλα για βάση, 1 κουταλάκι του γλυκού πιστικό βούτυρο, 3 κουταλιές της σούπας γιαούρτι στραγγιστό, μαρμελάδα ροδάκινο που μας έφτιαξε χειροποίητη η συνάδελφος Μαρία Αντίνου. Εγώ όμως που είμαι πιο πολύ της σοκολάτας, θα κάνω ένα πιο σοκολατένιο. Με την γκρανόλα με κακάο, το φανταστικό dark κρέμα κακάο με ταχίνι χωρίς ζάχαρη. Αντί να βάλω από πάνω τη σοκολάτα, θα ανακατέψω το γιαούρτι με 1 κουταλιά του γλυκού